Αυτό είναι μέρος. Τα παιδιά μου δεν υπάρχει πιο ωραίο μέρος από εδώ. Ό,τι ανακαλύπτεις είναι... Πού να ξεράς. Τι Μάκη, τι ανακαλύπτεις τι είπες? Ό,τι ανακαλύπτεις και σου αρέσει έρχεσαι. Άντε. Λογικό άκουσα. Και άμα δεν το ανακαλύψεις, δεν έρχεσαι. Ποτέ. Άμα είναι φωτογραφίες σου, θα δώσουμε. Εγώ τα ξέρω αυτά ρε, 50 50 πίσω 50 χρόνια και δεν έχεις έρθει ποτέ εδώ. Θα ερχόμουν εγώ στην Αγέννητος μαλάκα. Ναι. Πού λέγεις φιστίκες, πάπιες. Μεγάλη λίμνη όμως, Μεγάλη. Εκεί πέρα πρέπει να έχει ψάρια μεγάλα. Χτυπάνε και κάτι μεγάλα ψάρια εκεί πέρα. Πού πάνε τι, θα έχεις βρίσκεμα. Το βγάζεις. Να δεις τα ψάρια ρε μαλάκα. Θες να βγουν. Με τη μία πήγε. Είναι πολύ δρόμικα. Πέρα από εκεί, από εκεί, στην μεριά χτυπήσει τη θάλασσα. Έχεις έβρω, είναι μεγάλα και Πάμε τα λαπιά. πάμε, πάμε.